Καλή επιτυχία και στις δύο ομάδες. Ξεκίνησε η αναμέτρηση με την Μενελάου να οργανώνει την πρώτη επίθεση του παιχνιδιού. Ένας εναντίον ενός, πάει προς τα μέσα, βοήθεια από την Τέλβα. Σπάει την μπάλα στην αδύναμη πλευρά, σουτ εύστοχο από την Παπαδούρη. Δούρη, Οικονομίδου, ωραία στην Ορλοβίτς που αυτή τη φορά θα είναι εύστοχη. Εξαιρετική. Βρίσκεται στο διάδρομο, ωραία στη ράτσα. Η δημιουργία που λέγαμε, Γιώργο. Άλλη μια. Πάλι Τσέρι. Το σκριν από την Οικονομίδου, σουτ για τρεις εύστοχο. Εκεί την ποστάρει, η πάσα στην Μενελάου, τη σταματάει η Ορλοβίτς. Πάγκαλος με τη ράτσα, θα σταριά τρεις από την κορυφή και θα στοχίσει. Χωρίς να το σκεφτεί. Επισκέπτεται συχνά τη χώρα μας για να δει και την κόρη του. Εδώ ωραίο καλάθι από την Ορλοβίτς. Θέλει να περάσει, θα βγάλει έξω από Παπαδούρη. Νέα προσπάθεια για τρεις, εύστοχη. Στον εφτιασμό έχει και τη ράτσα δίπλα της για βοήθεια, θα τις περάσει. Πάσα πίσω από την πλάτη. Μενελάου για τρεις, η ράτσα μέσα. Βλέπει το κόψιμο της Ρουσάκη, κλείστηκε από την Τζέρι, θα γυρίσει και θα σκοράρει. Τέλβα ανεβαίνει ψηλά, η Αμερικανίδα δίνει το σκριν, ξεμακάρεται η Μενελάου, δεν πήγε βοήθεια πάνω της, σκόραρε και time out από τον Γιώργο Μπαλαλά. Έχω την εντύπωση. Για τρεις η Ρουσάκη μέσα. Της την περάσει η Παπαδούρη, Όρλοβιτς με τη ράτσα, βγαίνει και βοήθεια από τη Γεωργίου, συνεχίζει η Όρλοβιτς και σκοράρει. Θα περάσει την Παπαδούρη, αυτή δίστασε και έδωσε και πάλι στην Όρλοβιτς, καλάθι και φάουλ. Δύσκολα τα πράγματα και για την Τέλβο, βγάζει έξω η Ρουσάκη, η σουτάρι για τρεις και φτωχή. Φτάνει μέχρι το lay-up. Τσέρι για τρεις, ευστοχή. Πάγκαλο στη ράτσα, σουτάρι για τρεις, μέσα. Και να αγκαστεί να βγει λίγο πιο έξω για να πάρει προσπάθειες. Ωραία εδώ ανάποδο lay-up από την Όρλοβιτς. Μενελάου για τρεις, από τη γωνία μέσα. Ρουσάκη για τρεις, μέσα. Στο σύν 8 για πρώτη φορά η ανόρθωση, έτσι αυτή είναι η διαφορά. Και τέλος της τρίτης περίοδου. Στην Όρλοβιτς αυτή έξω στην Τζέρι, σουτάρει αμέσως για τρεις και ευστοχή. Θετικό rebound από την Οικονομίδου, η Τσέρι για τρεις από την άλλη πλευρά, ευστοχή. Μίδου αλλάζει με την Όρλοβιτς, βρίσκει το διάδρομο η Όρλοβιτς. Εξαιρετική κυκλοφορία από την ΑΕΛ. Για να δούμε αν θα το δούμε σήμερα. Καλά δικεφάλαιο την Τζέρι. Πάγκαλος, σταρ για τρεις, για δύο ήτανε. 71-67 και πάλι ράτσα. Ρουσάκη ξεμακαρίσει και σουτάρει για τρεις, αστοχή. Η μπάλα ξανά στη Ρουσάκη, νέα προσπάθεια, υπάρχει φάουλ για τρεις βολές. Η χαρά η Ρουσάκη. Εκεί και αν θα καταφέρει να βάλει την ανώθωση μπροστά. Ευσοχή στην πρωτή με περιπέτεια της μπάλας πάνω στο Στεφάνι. Χαρά Ρουσάκη, 12 πόντι το παιχνίδι και άλλες δύο βολές. Μέσα η δεύτερη σοφαρίζει. Και άλλη μία βολή για την έμπειρη καλαθοσφαιρίστρια της ανόρθωσης. Μέσα και αυτή, προβάδισμα για την ανόρθωση που είναι μια ανάσα από το πρώτο της τρόπαιο. Αστοχή στη δεύτερη, χάνει την μπάλα από τα χέρια. Η ανόρθωση για πρώτη φορά στην ιστορία της στέφεται κυπελούχος Κύπρου.